Χαίρε Μυκονιά με τα ωραία σου και την καλή παρέα σου. Με εγωίτευσε βασικά το ότι είναι κάτι παραδοσιακό με το τόπο μου. Και γενικά όλη αυτή η ιδέα του ότι κάνεις κάτι που δεν έχει ζωή και μέσα από την πνοή μου στην ουσία του δίνω πάλι. Το παίρνω αγκαλιές μου, γινόμαστε ένα εκείνη την ώρα που παίζω. Είναι επιμενικό όργανο, ο κάθε τσαμπουνιέρης παίζει διαφορετικά. Ένα τραγούδι το έχει όπως έχει στο μυαλό του, το παίζει και το θέμα είναι να τραγουδιέται. Και έχει επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας στην ίδια μορφή που ήταν από την αρχαιότητα. Ευτυχώς έχουμε ζωντανή παράδοση, υπάρχουν ακόμα οι άνθρωποι που παίζουν στα γλέντια και στις απόκριες και στα κάλαντα αλλά και στα πανηγύρια. Τώρα τελευταία έχει πάρει τα πάνω της, έχουν βγει και νέα γενιά. Η πρώτη γενιά μουσικών στην ιστορία της Σαμπούνας, γιατί μέχρι τότε παίζανε βοσκοί, ψαράδες, αγρότες της υπαίθρου. Ονομάζομαι Μάριος Κουτσούκος, γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Μύκονο, είμαι 17 χρονών και παίζω σαμπούνι. Η πρώτη μου επαφή με το όργανο ήταν από κάτι φωτογραφίες που είδα από κάτι χειροσφάγες του παππού μου. Και από μικρός είχα την απορία τι είναι αυτό και πώς δουλεύει, ας πούμε. Μέχρι που ήρθα σε επαφή με τον Μαστρο Μιχάλη, τον Μπαμπέλη, τον Κουνάν. Και πήγα εγώ με 2-3 άλλα παιδιά στο σπίτι του όλο το καλοκαίρι. Πηγαίναμε, μας έδειχνε πώς να φτιάχνουμε και στην συνέχεια κατά επέκταση πώς να παίζουμε. Και από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία. Τους τελευταίους σαμπουνιέριδες του νησιού και ο μεγαλύτερος για μένα των Κυκλάδων συνέβαλε στο να βγάλουν οι Μυκονιάτες και γενικότερα και από τα άλλα νησιά τις σαμπούνες μέσα από τα μπαούλα που είχαν, που τις είχαν πεταμένες γιατί δουλεύαν στην Αθήνα, ας πούμε, και δεν είχαν χρόνο γι' αυτά. Και με το που πήραν σύνταξη από τις δουλειές τους ήρθαν εδώ και ξαναπιάσανε. Ο Μαστρομιχάλης ήταν ο πρωτοστάτης σε όλο αυτό εντός εισαγωγικών. Συνέβαλε πάρα πολύ στην αναβίωση του οργάνου και στον τρόπο κατασκευής του. Το αναβάθμισε. Μπαμπέλικα φέρουμε. Μπαμπέλικα.
Μπαμπέλικα μόνο. Δεν έχει κανένα μπαμπέλικα. Εκεί τώρα ξέρει. Η σαμπούνα αρχικά αποτελείται από δύο βασικά μέρη. Το νασκό, το θυλακούρι που είναι στην ουσία αποθήκη του αέρα και φυσάς για να παίξεις. Το επόμενο κομμάτι είναι η σαμπούνα. Η συσκευή ήχου στην ουσία. Αυτό εδώ. Αποτελείται από ένα μεγαλύτερο καλάμι, δύο μικρότερα που λέγονται μάνες, τα σαμπουνάκια που βγάζουν τον ήχο και το κέρατο που είναι το ηχείο. Στην ουσία αυτό είναι η σαμπούνα. Αυτό εδώ θα γίνει σκάφη. Θα το κόψουμε στους 5 με 6 πόντους εδώ πέρα, όπου θα είναι μέσα τα σαμπουνάκια, ώστε να τα προστατεύει από το να κουμπάνε στο θυλακούρι, για να μην ξεκουρδίζεται και να μπορεί να παίζει στην ουσία. Και εδώ τώρα θα κάνουμε μια τομή, ώστε να μπορούμε να το δέσουμε πάνω στη σαμπούνα, στο θυλακούρι. Εδώ πέρα τώρα θα μπουν οι μάνες που θα κάνουμε τις τρύπες μετά και θα πάρει αυτή τη μορφή. Εδώ είναι μια άλλη έτοιμη. Κάνουμε τις τρύπες σε απόσταση 21 χιλιοστών. Τα μετράμε με το παχύμετρο. 21 χιλιοστά απόσταση κάθε μια τρύπα. Εδώ κρατάω σαν τον άξονα να βάλω μια ευθεία και κάνω ένα σταυρό, ας πούμε, έχω εδώ πέρα κάνω τις αποστάσεις μεταξύ τους. Μετά με ένα αυτό, με ένα φιλογράφο, με ένα κατσαβίδι πάνω σε ένα γκαζάκι, σε ένα φλόγιστο, κάνω τις τρύπες. Οπότε προσπαθώ να μην βγω από κάτω. Το κάνω έτσι, στο τέλος του στην υποχειριστάκια απαλά, ώστε να πάει από μόνο του. 3 πρώτα και μετά ανοίγω και την άλλη. Και εδώ πέρα στην άκρη βάζουμε καλαμάκια, σαν πύρος, για να μην κουνάει. Και εδώ πέρα γεμίζουμε τα κενά με κερί και ενδιάμεσα από τις μάνες, για να μην κουνάνε. Και τώρα το μόνο που μένει είναι τα σαμπουνάκια. Το σαμπουνάκι, αλλιώς μπιμπίκι το λένε, είναι ένα λεπτό καλαμάκι όπου το ξύνουμε εδώ και κάνουμε μια τομή. Αυτή η γλώσσα που δημιουργήθηκε λόγω του ότι πάλεται μέσω του αέρα, βγάζει τον ήχο που χρειάζεται, ας πούμε, και για να θεωρείται κουρδισμένο πρέπει να έχουν και τα δύο την ίδια φωνή στην ουσία. Θέλει... Κοίτα, άμα έχεις κάνει μεγάλη γλώσσα, θα πρέπει να είναι και μεγάλο η απόσταση από τη γλώσσα μέχρι εκεί που το κόβεις. Οπότε θέλει κάπου εδώ να το κόψεις, για να ακούγεται καλά. Κατάλαβες, είναι ανάλογα. Μου είχε πει ένας μπαμπάς να πυρώνει ένα μαχαιράκι ψηλό, πιο ψηλό από αυτό. Και να το περνάμε κάτω από τη γλώσσα, αλλά ίσα ίσα. Να μην κάνει κενό. Να μαυρίσει ίσα ίσα. Άμα δεις τη σαμπούνα μου, το έχω κάνει. Ναι. Και τελειώνει. Ωραίο. Αν ακούς μόνο τσαμπούνα και καθόλου βιολί, έτσι όπως αισθάνομαι εγώ, είναι τελείως διαφορετικά από το να ακούσεις και λίγο βιολάκι και να μπει τσαμπούνα. Μόνο τσαμπούνα 4 ώρες, μετά είσαι, είσαι σε άλλη δόνηση, έχεις άλλο παλμό. Άμα βγει με το βιολάκι μαζί και λίγο, ωραία μεν, αλλά δεν σου δίνει αυτό το οποίο το άλλο είναι τελετουργικό. Είναι δηλαδή πάνω από το 2ωρο μετά αρχίζεις να τα ακούς, ας πούμε, να έχεις τα ψυχοακουστικά αυτά, λίγο να... ναι, το λίγο φάλτσα να τα αναζητάς κιόλας.
κοίτα, γενικά οι σαπουνιέρες είμαστε και μια κλειστή κοινωνία. Δεν είμαστε και πάρα πολλοί. Οπότε γνωριζόμαστε πάνω κάτι περισσότερο μεταξύ μας.